Αγαπητοί δημοσιογράφοι, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας και να σας καλωσορίσω στη συνέντευξη τύπου για το Cosmo Gym Summer for All, τη μεγάλη αυτή γιορτή της γυμναστικής που έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε στο παραλιακό πάρκο Λουτραχίου για πέμπτη χρονιά. Όπως είναι γνωστό πλέον σε όλους, το Cosmo Gym Summer for All είναι κάτι παραπάνω από μια εκδήλωση. Είναι ένας χώρος συνάντησης, όπου κάθε ασκούμενος ανεξαρτήτου ηλικίας ή επιπέδου έχει την ευκαιρία να εκφραστεί μέσω της σημαντικής και να βραβευτεί στην προσπάθεια και φέτος, όπως και πέρσι, νιώθουμε την ίδια αίσθηση χαράς και αισιοδοξίας και είμαι βέβαιος πως οι συμμετοχές και τα προγράμματα που θα παρακολουθήσουμε θα προσφέρουν σε όλους μας μια ξέχαστη εμπειρία. Ο Δήμος Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων στηρίζει έμπρακτα τέτοιου είδους διοργανώσεις και ο αθλητικός τουρισμός είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες του σχεδιασμού μας ως Δημοτική Αρχή για την ανάπτυξη και την προβολή του τόπου μας. Αυτές οι εκδηλώσεις προσφέρουν τεράστια ωφέλη τόσο οικονομικά όσο και κοινωνικά, ενώ παράλληλα προσελκύουν χιλιάδες αθλητές, συνοδούς και θεατές που διαμένουν στον τόπο μας, επισκέπτονται τα καταστήματά μας και ενισχύουν την ντόπια αγορά. Φέτος θα φιλοξενήσουμε περίπου 2.000 συμμετέχοντες από όλη την Ελλάδα, Θεσσαλονίκη, Έδεσσα, Λαμία, Αττική, Νάφιο και το Ηράκλειο Κρήτης. Αλλά το Cosmo Gym δεν περιορίζεται μόνο σε ελληνικές συμμετοχές, καθώς φιλοξενεί και διεθνείς αποστολές. Για την επιτυχία της μεγάλης αυτής γιορτής της γυμναστικής, θέλω να ευχαριστήσω θερμά την Οργανωτική Επιτροπή του Cosmo Gym και τον Πρόεδρο της Αθλητικής Πολιτιστικής Ένωσης Γιτάνη, κύριο Σιμεών Σκουτέρη, για τη συνεργασία και να τον συγχαρώ από καρδιάς για τη μεθοδικότητα και την υψηλού επίπεδου οργανωτική δομή. Επίσης, την Ελληνική Γυμναστική Ομοσπονδία και τον Πρόεδρο Αθανάσιο Σταθόπλο, τους συνεργάτες μου και τον Αντιδήμαρχο Αθλητισμού Σάκη Παπαθανασίου, καθώς και τους τοπικούς μας συνεργάτες, το Γραφείο Ηραίων Tours, το Όμιλο Sport Club, το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο Λουτρακίου Περαχώρας και τον Οργανισμό Τουριστικής Προβολής και Ανάπτυξης Λουτρακίου, καθώς δίχως τη δική τους στήριξη και συνεισφορά, το Cosmo Gym Summer for All δεν θα μπορούσε να έχει την ίδια απήχηση και επιτυχία. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω όλους εσάς, τους δημοσιογράφους που είσαστε σήμερα μαζί μας και η παρουσία σας και η κάλυψη που προσφέρετε συμβάλλει σημαντικά στην προβολή και την επιτυχία της διοργάνωσης και για αυτό σας ευχαριστούμε θερμά. Ας απολαύσουμε όλοι μαζί αυτή τη γιορτή της γυμναστικής και ας κάνουμε το Cosmo Gym Summer for All 2024 μια διοργάνωση που θα θυμόμαστε για χρόνια. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία και αξέχασες στιγμές στο πανέμορφο Λουτράκι. Ο λόγος στον πρόεδρο της Ομοσπονδίας, τον κύριο Σκουτέρη Σιμεών. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς να σε ευχαριστήσω όλους που είστε εδώ. Να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο, τους Αντιδημάρχους για τη φιλοξενία για πέμπτη φορά του Cosmo Gym Summer for All. Όπως είμαι και ο Δήμαρχος, είναι μια διοργάνωση γυμναστικής. Τι θα δούμε όμως αυτές τις 6 μέρες. Ξεκινάμε Σάββατο 29 Ιουνίου και ολοκληρώνουμε 5η 4 Ιουλίου. Σχεδόν καθημερινά από τις 8 παρατέταρτο μέχρι τις 10-10.30 περίπου 350 παιδιά καθημερινά θα παρουσιάζουν προγράμματα ενόργανης, ρυθμικής, ακροβατικής, μοντέρνου χορού, τραμπολίνο, φουσκωτό, ακροβατικό διάδρομο και ό,τι έχει σχέση με τη γυμναστική. Είναι θέαμα, είναι πάρα πολύ καλό για τα παιδιά και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να κατέβουν και οι κάτοικοι να απολαύσουν αυτή τη διοργάνωση.
Όπως είπε και ο Δήμαρχος, αγγίξαμε τα 2.000 άτομα φέτος. Οι 330, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, είναι από το εξωτερικό. Είναι ομάδες που έρχονται, μένουν στην πόλη του Λουτρακίου, κάνουν τις εκδρομές τους. 6 μέρες εδώ, θα το δείτε και μόνοι σας, θα κυκλοφορεί όχι μόνο οι ξένοι, αλλά και οι ελληνικές ομάδες. Συνολικά, όπως είπαμε, είναι 2.000 και σκεφτείτε ότι όλοι αυτοί, μαζί με γονείς, μαζί με φίλους, θα έχει μια πάρα πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα η πόλη. Διαμένουν σε 12 ξενοδοχεία στην πόλη του Λουτρακίου και φυσικά κινούνται, διασκεδάζουν, τρώνε στην πόλη. Η διοργάνωση, εκτός από τη βραδινή ζώνη που έχει τις παρουσιάσεις μας, κάθε πρωί από Δευτέρα μέχρι και την Πέμπτη έχουμε βάλει μία ζώνη σεμιναρίων, έχουμε βάλει μία ζώνη workshop, όπως τα ονομάζουμε. Εκεί γνωσμένα προπονητές θα κάνουν εκμάθηση στα παιδιά, δηλαδή έρχεται μια ομάδα η οποία μπορεί να είναι χορού, αλλά θέλει να κάνει ένα σεμινάριο ακροβατικής. Εκεί είμαστε εμείς με μεγάλους προπονητές να διδάξουν στα παιδιά κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό. Στο πλαίσιο αυτό τι έχουμε κάνει, έχουμε φέρει και έναν από τα μεγαλύτερα ονόματα της Πορτογαλίας πάνω στο κομμάτι του fitness, ο οποίος Δευτέρα και Τρίτη θα είναι στο Ιπανέμα και περίπου 250-300 άτομα θα κάνουν aqua aerobic στο νερό και επίσης Τρίτη και Τετάρτη στο Πάρκο Παραλίας θα κάνουν ένα Zumba Masterclass, έτσι ονομάζεται, και ένα fitness mega mix. Θα πάρουν μέρος σε κάθε ένα από αυτά τα σεμινάρια περίπου 200 παιδιά. Είναι ανοιχτό και σε οποιονδήποτε θέλει να δοκιμάσει και καλούμε παιδιά και ενήλικες, έτσι δεν το, να έρθουν και να πλαισιώσουν αυτά τα σεμινάρια. Νομίζω ότι θα αποζημιωθούν. Λοιπόν, δεν θέλω να μακρηγορήσω. Νομίζω ότι το ραντεβού μας είναι το Σάββατο που είναι η πρώτη μας μέρα και καθημερινά θα τα λέμε στο Πάρκο Παραλίας. Θα σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κλείνοντας λοιπόν και εγώ με τη μεριά μου, θέλω να ευχαριστήσω εσάς που είσαστε σήμερα εδώ, είσαστε εσείς που στηρίζετε τα αθλητικά γεγονότα, τα μεγάλα που φέρνει η Δημοτική Αρχή του Γιώργου Τουγιώνη αυτά τα χρόνια στον τόπο μας. Ως Δημοτική Αρχή συνεχίζουμε να φέρνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και γι' αυτό πιστεύω ότι ο κόσμος μένει ευχαριστημένος, γιατί τα πολύ μεγάλα γεγονότα, τα αθλητικά, έχουν και πολύ μεγάλο ωφέλη, όπως είπε και ο Δήμαρχος. Θέλω να ευχαριστήσω τον Σημεώντα Σκουτέρη, τον πρόεδρο της Γεωνομικής Επιτροπής, για την παρουσία του σήμερα εδώ. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία σε όλες τις συμμετέχοντες, σε όλες τις ομάδες. Θα είναι, όπως κάθε χρόνο, ένα ξέχαστο πενθήμερο, εξαήμερο. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Okay.